γιατί παιδεύτηκες τόσο πολύ να κρύψεις το νόμισμα μέσα στη ζύμη, αφού στο τέλος πάλι κάποιος από εμάς θα το βρει? Νικόλα μου, το φλουρί δεν είναι για την τύχη. Είναι για να θυμόμαστε πως η αγάπη του Θεού μοιράζεται χωρίς να ξεχωρίζει κανέναν και πως ένα όχι ενός Αγίου έγινε η πιο γλυκιά ευλογία του κόσμου. Ήταν από τότε που ο Άγιος Βασίλης έφερνε παιχνίδια και κατέβαινε από τις καμινάδες. Μαρία μου, ήταν τότε που ο Άγιος Βασίλειος έσουσε μια ολόκληρη πόλη με την πίστη του. Ακούστε, όλα ξεκίνησαν στην Κεσάρια. Σε εκείνη την πόλη, επίσκοπος ήταν ο Βασίλειος, ένας ιεράρχης που είχε σπουδάσει όλη την ελληνική παιδεία των αρχαίων Ελλήνων φιλοσόφων. Είχε χτίσει ολόκληρες πολιτείες για να στεγάσει τους φτωχούς και τους αρρώστους. Ο λαός της Κεσάριας τον λάτρευε γιατί η σοφία του και η αγάπη του για το λαό δεν είχαν σύνορα. Ήταν ο πατέρας, ο δάσκαλος και ο προστάτης τους. Όμως, η γαλήνη της πόλης δεν θα κρατούσε για πολύ. Ο αυτοκράτορας Ιουλιανός, ο παραβάτης, διέταξε να μπουν σκληροί φόροι σε όλη τη χώρα. Οι άνθρωποι αναγκάστηκαν να δώσουν ό,τι πιο πολύτιμο είχαν, μόνο και μόνο για να σωθούν. Και τότε, στις πύλες της πόλης, εμφανίστηκε ο έπαρχος με το στρατό του. «Βασίλειε, αρκετά με τα λόγια. Φέρε μου τώρα όλο τον χρυσό της πόλης, αλλιώς οι στρατιώτες μου δεν θα αφήσουν πέτρα πάνω στην πέτρα». «Ο λαός μου είναι φτωχός σε χρυσάφι, έπαρχε, αλλά είναι πλούσιος σε κάτι που εσύ δεν γνωρίζεις, στην πίστη του στο Θεό». «Αυτά να τα πεις στον Θεό σου. Ο αυτοκράτορας περιμένει τον φόρο του και η υπομονή μου εξαντλήθηκε. Ή θα μου δώσεις το χρυσό, ή θα δεις την πόλη σου να γίνεται στάχτη πριν δύσει ο ήλιος. Διάλεξε». «Θα έχεις το χρυσό που ζητάς, έπαρχε, πριν δύσει ο ήλιος». Τότε ο Άγιος Βασίλειος συγκέντρωσε όλο τον λαό της Κεσάριας έξω από την εκκλησία. Τους κοίταξε στα μάτια με πατρική στοργή και τους είπε: «Αδελφοί μου, μη φοβάστε. Δώστε ό,τι πολύτιμο έχετε για να σωθεί η πόλη μας και ο Κύριος θα φροντίσει για τα υπόλοιπα». Μετά το κήρυγμα του Μεγάλου Βασιλείου συνέβη κάτι πραγματικά μοναδικό. Μια ατέλειωτη ουρά ανθρώπων κάθε ηλικίας άρχισε να παραδίδει ό,τι είχε και δεν είχε για να σωθεί η πόλη. Φτωχοί που πρόσφεραν το μοναδικό τους ασημένιο νόμισμα και πλούσιοι που έβγαζαν από πάνω τους βαριά χρυσά κοσμήματα. Τα άφηναν όλα σε μεγάλα πανέρια και σεντούκια έξω από το ναό, εκεί όπου στεκόταν ο Άγιος. Ήταν μια πράξη απόλυτης εμπιστοσύνης προς το πρόσωπό του. Όταν πια τα σεντούκια γέμισαν με όλο τον θησαυρό της πόλης, ο Άγιος Βασίλειος τα πήρε και στάθηκε μόνος του στην πύλη της πόλης. Μόλις έφτασε ο έπαρχος με το στρατό του, ο Άγιος του παρέδωσε το θησαυρό και έφυγε. Αλλά ξαφνικά ένας δυνατός αέρας άρχισε να φυσάει. Και τότε ένα εκτυφλωτικό ουράνιο φως πλημμύρισε τα πάντα. Μέσα από τη θεϊκή λάμψη εμφανίστηκε ο μεγαλομάρτυρας Μερκούριος, σταλμένος από τον ίδιο το Θεό για να προστατέψει το βασίλειο και το λαό του.
Ο στρατός του επάρχου πάγωσε από το φόβο. Πριν καν καταλάβουν τι συνέβη, γύρισαν πίσω και έφυγαν τρέχοντας, χανόμενοι μέσα στη σκόνη του δρόμου από που είχαν έρθει. Η Κεσάρια πλημμύρισε χαρά. Τα δάκρυα του φόβου έγιναν δάκρυα ευτυχίας. Ήταν η μέρα της σωτηρίας τους. Όμως ο Άγιος Βασίλειος ήθελε να επιστρέψει τους θησαυρούς δίκαια στον λαό. Προσευχήθηκε στο Θεό και του ήρθε η πιο γλυκιά ιδέα. Κάλεσε τους αρτοποιούς και όλα τα παιδιά της πόλης. Μέσα σε κάθε ζυμάρι, ο Άγιος έκρυβε κρυφά και έναν θησαυρό. Οι φούρνοι πήραν φωτιά και η μυρωδιά του ζεστού ψωμιού γέμισε τους δρόμους. Ήταν ένα ζύμωμα γεμάτο αγάπη, ένα παιχνίδι που ο κόσμος δεν είχε ξαναδεί. Την επόμενη μέρα, ο Άγιος Βασίλειος μοίρασε τις πίτες σε κάθε οικογένεια. Και τότε έγινε το μεγαλύτερο θαύμα απ' όλα. Όταν οι άνθρωποι άνοιξαν το ψωμί τους, ο καθένας βρήκε μέσα ακριβώς αυτό που είχε δώσει. Τίποτα δεν χάθηκε, τίποτα δεν μπερδεύτηκε. Η δικαιοσύνη και η αγάπη είχαν νικήσει. Γι' αυτό, παιδιά μου, κάθε χρόνο φτιάχνουμε τη Βασιλόπιτα. Για να θυμόμαστε ότι ο Άγιος Βασίλειος δεν φέρνει απλώς δώρα, αλλά φέρνει την ελπίδα και την αγάπη που μοιράζεται σε όλους. Και ποιος ξέρει, ίσως το φλουρί που θα βρείτε σήμερα να είναι μια ευλογία από εκείνα τα παλιά χρόνια. Παππού, ο Άγιος Βασίλειος είναι ακόμα εκεί, στην Κεσάρια. Και πόσο χρονών είναι τώρα? Μαρία μου, ο Άγιος Βασίλειος, όπως και όλοι οι Άγιοι μας, βρίσκεται κοντά στο Χριστό μας. Δεν γερνάει ποτέ εκεί που είναι και είναι πάντα έτοιμος να ακούσει τις προσευχές μας, ιδιαίτερα τις δικές σας, των μικρών παιδιών που σας αγαπάει πολύ. Ναι, αλλά ο άλλος Άγιος Βασίλης, αυτός που ξέρουμε, κατεβαίνει όντως από το τζάκι? Ο Άγιος Βασίλειος βρίσκει πάντα τρόπο να μπαίνει στα σπίτια που έχουν αγάπη. Τώρα, αν χωράει από το τζάκι, αυτό είναι ένα μυστικό που μόνο τα τζάκια ξέρουν. Χρόνια πολλά και ευλογημένα.